λεπτά φτάνουμε στο λιμάνι της Μυκόνου. La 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 la, life is wonderful. La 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 la, life goes full circle. La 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 la, life is wonderful. La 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 la. Γιατί με τη Μύκονο έχω μία αγάπη, γιατί έρχομαι από το 1966. Do you speak Greece? Ciao. Βγες στο μπαλκόνι να με δεις. Where are you from? From Taiwan? No. From Singapore? From Malaysia? Lasciatemi cantare. Εδώ είναι φωλιά ρε παιδιά, ελάτε πάνω, είναι φωλιά εδώ. Λοιπόν, where are you from? Sono italiano. Lasciatemi cantare. Μύκονο. Αλλά Μύκονο. Ευχαριστώ πολύ παιδιά. Για μένα είναι, μας ρωτή για σένα. Κάτσε συγγνώμη, για ποιον το προσφέρεις? Όχι, δικό μου είναι, μου το πρόσφερε ο άντρας μου. Ποιος ο άντρας? Εδώ, σύζυγος. Καλησπέρα. Ερωτευμένο ζευγαράκι είμαστε. Χαίρομαι γι' αυτό. Βρε μ' αρέσει να με θύμα σου, να με φυλακισμένος, γιατί μακριά σου αγάπη μου νιώθω τελειωμένος. Όλα μου φαίνονταν σχήμα όταν με καταλείπεις και γίνομαι στη μοναξιά ένα παιδί της λύπης. Βρισκόμαστε στην Άνω Μερά. Εδώ είναι η άλλη πλευρά της Μυκόνου. Πάμε να την γνωρίσουμε. Μια χαρά είναι, εδώ είναι καλύτερα από κάτω. Εδώ είναι πιο αγνά ακόμα. Είναι πιο παραδοσιακά. Από τους λόγους που είμαι στη Μύκονο είναι γιατί η πλατεία έχει ηρεμία που την έχω ανάγκη και δεν μου αρέσει η βαβούρα της Αθήνας, γι' αυτό και έφυγα. Τρεις φίλες που είδατε χθες από την Αθήνα, μόνες και όμορφες και αναζητάτε τις χαρές θάλασσας. Ακριβώς. Αυτό αναζητάμε. Ναι. Είσαι πιο δραστήρια, πιο έτσι πιο κοινωνική και ακολουθούν οι φίλες σου. Κάπως έτσι. Ακριβώς, ναι. Με κυνηγούν. Με κυνηγούν. Με κυνηγούν κάθε βραδιά. Τι σημαντικό είναι να σου κάνει μασάζ ο άλλος? Είναι μεγάλο πράγμα. Ξεχαλαρώνεσαι. Πριν 10 λεπτά ήσταν μέσα στην κατήφια και τώρα είστε άλλος άνθρωπος. Άλλος άνθρωπος είμαι, βέβαια. Καθημερινά θέλω να τελειώσω. Γλυκάθηκε. Λοιπόν, καλό βράδυ και καλή διασκέδαση. Να τους βλέπω, ωραία πατέτα έχετε κάνει, γιατί? Πολύ ωραία πατέτα, το φιστικάκι μας πρέπει να φαίνεται, το δοκιμάζουν και αυτά, δηλαδή με δοκιμή, με το φωτιστικό του, με όλα. Και τυριντακτά, τυριντακτά, και τυριντακτά, τυριντακτά. Μες στις πόλεις στο χαμάμ ένα χαρέμι κολυμπά. Μες στις πόλεις στο χαμάμ ένα χαρέμι κολυμπά. Πάμε να δούμε πώς κυλάει η ζωή εδώ τη μέρα στη χώρα. Να δούμε τους ρυθμούς των άνθρωπων. Γέλατε κοντά να τους δούμε. Ήθελα κάτι φασαρία, κίνηση και Μύκονος νομίζω ήταν το ιδανικό. Μέσα έχετε πάει και στα μπαράκια εδώ, στη χώρα? Όταν ήμουν πιο νέα πήγαινα, τώρα δεν πάω. Πώς τα καλύτερα, τότε ή τώρα? Τότε ήταν, γιατί εγώ όταν ήμουν εγώ κοπέλα, ήταν τότε στα ντουμπάκια, δεν ήταν μπαράκια όπως είναι τώρα. Και πάναμε και χορεύαμε τον μπαλαριστό που ήταν τα ντουμπάκια.